Καλησπέρα, εμείς εδώ στην ΑΖΧΕΜ αποφασίσαμε σήμερα να δούμε παρέα κάποια προϊόντα απολύμανσης και υγιεινής για εμάς, τους ίδιους, για την οικογένειά μας, αλλά και τις επιφάνειες γύρω μας. Πρώτο προϊόν πάμε να δούμε το Alcolet, υγρό αλκοολούχο διάλειμμα, κατάλληλο για τον καθαρισμό χεριών καθώς και των επιφανειών. Χρησιμοποιείται αυτούσιο, δεν χρειάζεται ξέβγαλμα και η ισχυρή του δράση οφείλεται στην υψηλή περιεκτικότητά του σε αλκοόλι. Επόμενο προϊόν θα δούμε το υγρό καθαριστικό χεριών με ήπια αντισηπτική δράση. Το συγκεκριμένο προϊόν περιέχει γλυκερίνη, η οποία ενυδατώνει και φροντίζει τα χέρια προστατεύοντας την επιδερμίδα από την ξηρότητα. Επίσης χρησιμοποιείται αυτούσιο με τη μόνη διαφορά ότι το συγκεκριμένο προϊόν χρειάζεται ξέβγαλμα. Μετά θα δούμε το Antibac, ένα ισχυρό καθαριστικό απολυμαντικό επιφανειών. Το συγκεκριμένο δεν περιέχει άρωμα και δεν περιέχει χλώριο. Είναι ιδανικό για ιδιωτικούς και δημόσιους χώρους και επίσης έχει άδεια παραγωγής από το ΕΟΦ. Τελευταίο προϊόν που θα δούμε για σήμερα είναι το Angel Foam, ένα από τα αγαπημένα μου αφροσάπωνα. Καθαρίζει και περιποιείται τα χέρια, παρέχει πλούσιο αφρό και αφήνει ευχάριστο άρωμα. Είναι μεγάλης διάρκειας, καθώς η συσκευασία 1 λίτρου που βλέπουμε εδώ κρατάει το λιγότερο 2 με 3 μήνες. Όλα τα προϊόντα που είδαμε παρέχονται και σε μικρές συσκευασίες, έτοιμες για χρήση με dispenser, αλλά και σε μεγαλύτερες. Μπορείτε να βρείτε όλα μας τα προϊόντα στο e-shop μας alphazhem.gr ή να κάνετε τηλεφωνικά την παραγγελία σας με τους αριθμούς που θα βρείτε στη σελίδα μας.